Η πολιτιστική πύλη της Χίου γεννήθηκε το 2007. Η πραγματική της όμως ηλικία φτάνει τα 8.000 χρόνια. Περιλαμβάνει μια περιπλάνηση στον πολιτισμό της Χίου, στο χώρο και το χρόνο, την τέχνη και τη δημιουργία. Αποτελεί μια αφετηρία για έναν καινούριο διαδικτυακό τόπο, που σκοπό του έχει να αναδείξει ό,τι αξιόλογο, πολύτιμο ή καινοτόμο γεννήθηκε στη Χίο. Η πολιτιστική πύλη έχει ως στόχο να συμπεριλάβει το σύνολο των χιακών, υλικών και πνευματικών επιτευγμάτων και να γίνει μια ανεξάρτητη πηγή γνώσεων. Ξεκινάει από την προϊστορία της Χίου, από το Άγιο Γάλας και το εμποριό και φτάνει ως τα νεότερα χρόνια και το κτίριο της Εθνικής Τράπεζας στη χώρα. Ένας αγαπημένος ποιητής όλων λέει: φοβάμαι να μιλάω με επιχειρήματα που μόνο η Άνοιξη δικαιωματικά διαθέτει. Αυτό ήταν ένα ερώτημα που είχαμε και εμείς από την αρχή. Τι δουλειά έχουμε εμείς σαν εταιρεία να κάνουμε μια δουλειά για τον πολιτισμό. Μετά από αρκετή σκέψη είπαμε ότι το θέμα είναι μεθοδολογικό. Είναι που κατατάσσει κανείς τον πολιτισμό, στη χλωρίδα ή στην πανίδα. Αν το κατατάσσει στην πανίδα, συνήθως τον βλέπουν σαν αγελάδα για άρμευμα. Εμείς δεν το κατατάσσουμε εκεί. Το κατατάσσουμε στη χλωρίδα. Και εκεί πάλι υπάρχουν δύο απόψεις. Η μία είναι που λέει ότι ο πολιτισμός είναι ένα χωράφι σαν γρανάπαυση και γίνεται χέρσου. Η άλλη περίπτωση είναι, και αυτή πιστεύουμε ότι εκφράζεται, είναι ότι εμείς θεωρούμε ότι ο πολιτισμός είναι ένα χωράφι που πρέπει να καλλιεργείται συνέχεια και μόνο αν καλλιεργείται μπορεί οποιοσδήποτε να προσδοκά καρπούς από αυτή την καλλιέργεια. Έτσι λοιπόν εμείς σαν εταιρεία θεωρούμε αυτή την κίνηση σαν μια συμβολή σε αυτή την καλλιέργεια. Και βέβαια σε καμιά περίπτωση δεν μπορεί να είναι στο επίπεδο της δημιουργίας πολιτισμού. Οι εταιρείες δεν παράγουν πολιτισμό. Μπορούν να συμβάλλουν με κάποιους τρόπους. Ένας τρόπος είναι η οργάνωση. Εδώ λοιπόν πραγματικά μπορούμε να περηφανευτούμε ότι κάναμε μια πολύ σκληρή δουλειά για να χτίσουμε μια μεθοδολογική προσέγγιση του πολιτισμού μας και να τον αγκαλιάσουμε όλοι. Αυτό είναι το ένα κομμάτι της δουλειάς. Και είμαστε σίγουροι ότι και το επίπεδο αυτή τη στιγμή που παρουσιάζουμε είναι πραγματικά ικανοποιητικό σε σχέση με ό,τι άλλο κυκλοφορεί, όχι στοιχείο, αλλά στην Ελλάδα ολόκληρη. Αυτό που βλέπετε μπροστά σας δεν υπάρχει πουθενά. Και δεν υπάρχει πουθενά και από κρατικούς φορείς ακόμα.